για να είναι εκεί γραμματικό. Τελειώνει στο Μπάμπα. Ενώ εσείς ακόμα έχετε, το δικό μου την κατέβαση. Πάρε μια καλή βουτιά τώρα. Μια καλή βουτιά. Εδώ. Δες. Θα κάνω τούμπα ανάποδη. Πρόσεχε εκεί όμως, πρόσεχε, γιατί τους έκανες μουσιωμα. Πολύ. Θα τα πάρει χοντρά. Ήτανε άσχημα. Ναι. Ξέρω κι εγώ. Τι θα πω από την πύλη.